Ο Ράσελ είναι στεναχωρημένος. Καθόταν στο παγκάκι και δεν ήθελε να πάει σχολείο. Εκεί ήταν ο δυνατός αρκούδας ο Σιφ, ο μάγκας του σχολείου. Έγινε σεός για τα γέρια. Μια μέρα το κτύπησε. Θα σας βάζω στο ξύλο. Είσαι χαζός! Είσαι φοβητσιάρης. Δεν είσαι δυνατός. Στο διάλειμμα κάθεται μόνος του. Δεν πρέπει να τον δει ο Σιφ. Όλοι φοβούτανε το Σιφ. Ο Σιφ όμως τον είδε στο παγκάκι. Ο Ράσελ άρχισε να τρέχει. Τον έδωσαν σε ένα δέντρο με χοντρά σκοινιά. Έβαλαν από κάτω ένα κουβά και του έκοψαν τα σκοινιά. Μετά άρχισαν οι κλωτσιές. Τα γρατζουνίσματα. Ανεβείτε πάνω στο δέντρο και πηδήξτε τα πάματα μου. Έτρεχε αίμα. Τι συμβαίνει εκεί, φωνάστε τον δάσκαλο. Τα αρκουδάκια τον ρώτησαν, τι συμβαίνει. Γρήγορα στο βιτρό. Δεν θυμώνω, δεν μαλώνω, φίλους θέλω να έχω μόνο. Ζήτω το σχολείο, όχι δύο.